Δούλεψε το βίντεο. Όπως βλέπει το βίντεο, δουλεύουμε και στο ζυμάρι. Φτιάξαμε και τη γέμιση της φύλας. Και έχουμε τελειώσει το ζυμάρι μας. Βλέπετε είναι μια πολύ ωραία απαλή ζύμη, χωρίς να κολλάει στα χέρια, στην οποία μέσα έχουμε βάλει ισόχυλο αλεύρι, 4 κουτάλες σούπας λάδι, 1 κουταλάκι κουρλικού ξύδι, 2 πρέζες σαλάτι και χλιαρό νερό, όσο χρειαστεί. Ξεκινάμε λίγο μέχρι να δούμε πόσο θα χρειαστεί. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Αυτό το ζυμαράκι, απαλό, ωραίο και όμορφο. Θα αφήνουμε για λίγο να ξεκουραστεί, αλλά δεν είναι διαφήμιση. Χωρικός. Και θα μιλήσουμε σε λίγο πάλι για να ανοίξουμε το φύλλο. Λοιπόν, αυτή είναι η τεχνική ανοίγματος του φύλλου. Παίρνουμε το πλάστη, λεπτό πλάστη, τυλίγουμε σιγά σιγά και το ανοίγουμε δεξιά-αριστερά με τα δυο μας τα χέρια, έτσι για να ανοίξει. Δεξιά-αριστερά. Και μετά στο πλάι. Και από τις 4 πλευρές. Κατά τη διάρκεια του ανοίγματος του φύλλου βάζουμε πάνω corn flour ή νεσεστέ. Το λέγανε και στο λιτόχωρο, στο χωριό μου. Για να μην κολλάει το φύλλο και να γίνει πιο εύκολο. Βλέπετε, έτσι με απαλές κινήσεις το ανοίγω. Βάζουμε το φύλλο πάνω στο καψάκι μας, λαβώνουμε ελαφρά και έχουμε βάλει 3 φύλλα κάτω. Επειδή τα φύλλα αυτά είναι χωριάτικα και είναι πιο χοντρά από τα άλλα, τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τη γέμιση. Παίρνουμε ένα κουτάλι και θα δώσουμε πίσω. Δώσουμε ένα κουτάλι, κυρία Ρίνα. Στη γέμιση μέσα έχουμε βάλει τυρί, γιαούρτι, ορίστε, τυρί, γιαούρτι, αυγό, αλάτι, πιπέρι άσπρο και μπορούμε να προσθέσουμε, αν θέλουμε, και λίγο γιώσπρο. Θα δώσει πολύ μια ευχάριστη νότα στο πιάτο μας. Απλώνουμε σωστά. Και τώρα θα βάλουμε ένα φύλλο ακόμη ενδιάμεσα και θα απλώσουμε, μετά θα ρίξουμε πάνω την υπόλοιπη γέμιση. Πάμε να ανοίξουμε ένα φύλλο ακόμη. Ελάτε μαζί μου να ανοίξουμε ένα φύλλο. Κόβουμε περίπου στα 100 γραμμάρια αλεύρι. Το ανοίγουμε ελαφρά με τα δυο μας τα χέρια. Ρίχνουμε με συστέ στην επιφάνεια μας τα μάτια.
Και βάζουμε το φύλλο πάνω. Παίρνουμε το πλάστη και σιγά σιγά το ανοίγουμε. Σιγά σιγά ανοίγουμε με το πλάστη. Με κινήσεις γρήγορες και απαλές. Ρίχνουμε πάλι λίγο νέσσεστε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε να ανοίγουμε το φύλλο μας. Ξεκινάμε λοιπόν. Ανοίγουμε την πρώτη άκρη και σιγά σιγά τώρα αρχίζουμε να ανοίγουμε με τα χέρια μας. Στα αριστερά. Βλέπετε πως ανοίγει αμέσως. Συνεχίζουμε. Βάζουμε πάλι. Και κατά αυτόν τον τρόπο μπορούμε να τα ανοίξουμε να το κάνουμε όσο πιο λεπτό θέλουμε. Προσθέτοντας πάντα λίγο νεσιστέ και να μην κολλάει όπως βλέπετε το έχει κολλήσει. Βλέπετε πως όμως το χωράει. Το μας λοιπόν είναι έτοιμο. Θα το ρίξουμε πάνω στη πίτα. Βλέπετε ότι το έχουμε μαζέψει και πάμε στην πίτα μας, στο ταψί μας και το αφήνουμε πάνω. Έτσι όμορφα ωραία και περιποιημένα. Χωρίς το ψάρι. Βάζουμε λίγο λαδάκι. Και τώρα πάμε την υπόλοιπη γέμιση. Και αν θέλουμε να φαίνεται πιο ακόμα παραδοσιακή η πίτα μας, μπορούμε να τρίψουμε και φέτα, να σπάσουμε τη φέτα με τα χέρια μας μέσα στη γέμιση. Εδώ λοιπόν έχει κλείσει η πίτα μας. Και τώρα θα βάλουμε άλλα 3 φύλλα από πάνω και μετά θα φτιάξουμε τον κόθρο. Την άκρη. Φτάσαμε λοιπόν και στο τελευταίο φύλλο μας. Το έβδομο φύλλο. Αυτή η πίτα είναι 7 φύλλα. Παίρνουμε λοιπόν το φύλλο μας και πηγαίνουμε στο ταψί. Ξεκινάμε από εδώ και σιγά σιγά με απαλές κινήσεις και λίγο σφιχτά έτσι. Το απλώνουμε πάνω στην πίτα μας. Έτσι. Και εδώ φτάσαμε και τελειώσουμε την πίτα. Ραδώνουμε πάλι. Αυτές τις ώρες τις έχουμε κάνει επίτηδες εμείς για να δώσουμε ωραίο σχήμα και ωραία εμφάνιση στην πίτα μας μετά. Τώρα με ένα κοφτερό μαχαίρι παίρνουμε και κόβουμε όσο ζυμάρι περισσεύει έξω από το ταψί. Αυτό το κάνουμε γιατί, για να μην είναι πολύ χοντρός, πολύ χοντρή η άκρη. Όσο ζυμαράκι θέλουμε.
Όσα φύλλα δηλαδή. Μετά, με όμορφες κινήσεις, παίρνουμε σιγά σιγά το ζυμαράκι και το στρίβουμε προς τα μέσα. Κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι, το στρίβουμε προς τα μέσα. Έτσι. Αυτό είναι για να γίνει η άκρη της πίτας. Ο κόθρος που λέμε και στο χωριό μας. Δεν χρειάζεται να το βάζετε, το φύλλο είναι πολύ μαλακό και πολύ άρετο στη δουλειά του. Στη συνέχεια λαδώνουμε πάλι στις άκρες, γύρω το πινελάκι μας. Βλέπετε πόσο ωραία γίνεται η πιτούλα στην άκρη. Το στρίψαμε. Προσθέτουμε λαδάκι πάλι. Και χαράζουμε την πίτα. Με το φτερό μας το μαχαίρι χαράζουμε την πίτα. Και ξεκινάμε από τη μέση. Και ξανά στη μέση. Και από εδώ στη μέση. Μπορούμε να την κάνουμε να την κόψουμε και κλαβαδοτά και ίσια. Τώρα, η πίτα μας είναι έτοιμη. Ανοίγουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς. Στην πάνω θέση του φούρνου και παίρνουμε την πίτα μας και την πασπαλίζουμε με λίγο νερό. Έτσι. Η πίτα μας λοιπόν τώρα είναι έτοιμη και τη βάζουμε στο φούρνο στους 200 βαθμούς στην πάνω θέση. Και τώρα περιμένουμε 45 λεπτά με μια ώρα να ψηθεί. Ραντεβού όταν ψηθεί πάλι. Λοιπόν, μετά από 40 με 45 λεπτά περίπου, η πίτα μας είναι έτοιμη. Ανοίγουμε το φούρνο με ένα πανάκι, ορίστε την πιτούλα. Αν κουνήσουμε το ταψί θα δούμε ότι η πίτα δεν κολλάει από κάτω, οπότε είναι και ψημένη από κάτω. Αυτή είναι η εμφάνισή της. Ορίστε. Είναι μια τυρόπιτα χωριάτικη. Τώρα την αφήνουμε λίγο να κρυώσει. Έτσι, και μπορούμε να τη σκεπάσουμε με μια πετσέτα να απορροφήσει περισσότερη υγρασία. Μπορεί να βγάλει. Αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι η πίτα μας χωριάτικη. Η τυρόπιτα. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλή σας όρεξη σας εύχομαι. Και σε λιγάκι πάλι θα σας τραβήξω το υπόλοιπο βίντεο που θα την τρώμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Εδώ τώρα λοιπόν φτάσαμε στο σημείο που πρέπει να δοκιμάσουμε την πίτα. Έτσι, αυτά είναι τα κομμάτια. Κοιτάξτε, όπως είναι ψημένη, κάτω, πάνω. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να το δοκιμάσουμε. Θέλουμε λίγο από τον κόθρο. Πάρα πολύ ωραίο. Ψημένος. Τα φύλλα είναι φοβερά. Όλα τα λεφτά. Ό,τι και να σας πω, είναι το λιγότερο. Και τώρα θα φωνάξω μέσα και τις άλλες κυρίες. Να δοκιμάσουμε αυτή την υπέροχη θεραπεία την πίτα. Τυρόπιτα.